Καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε την πρώτη εργασία της ενότητας πλη 11 και συγκεκριμένα το πέμπτο θέμα. Σε περίπτωση που θέλετε να δείτε όλη την εργασία, μπορείτε να μας βρείτε στο Education for You στη διεύθυνση www.e4u.gr. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο info@e4u.gr ή σε ένα από τα δύο τηλέφωνα. Πάμε να δούμε το πέμπτο θέμα της εργασίας μας. Το πέμπτο θέμα μας ζητάει να κατασκευάσουμε ένα διάγραμμα κλάσεων, όπως αναφέρει και εδώ, και μας δίνει μια συγκεκριμένη περιγραφή για την ακόλουθη περιγραφή, όπως λέει εδώ πέρα, που περιλαμβάνει απόσπασμα απαιτήσεων για ένα σύστημα λογισμικού που πρόκειται να υλοποιηθεί και έχει να κάνει με την διαχείριση ενός νοσοκομείου. Αυτό που κάνουμε πάντα στα διαγράμματα κλάσεων είναι να εντοπίσουμε ποιες είναι οι κλάσεις οι οποίες θα χρησιμοποιήσουμε. Γι' αυτό, όσο διαβάζουμε την εκφώνηση, καλό είναι να υπογραμμίζουμε κιόλας τις πιθανές κλάσεις που θα χρησιμοποιήσουμε. Λέει λοιπόν, ένα άτομο μπορεί να έχει επισκεφθεί ένα ή περισσότερα νοσοκομεία. Αντίστοιχα, ένα νοσοκομείο νοσηλεύει άτομα. Ωραία. Το νοσοκομείο χαρακτηρίζεται από όνομα, διεύθυνση και τηλέφωνο. Επίσης, αποτελείται από τμήματα. Το κάθε τμήμα έχει όνομα και το κτίριο που καταλαμβάνει. Ένα άτομο έχει ονοματεπώνυμο, ημερομηνία γέννησης, διεύθυνση κατοικίας. Σε κάθε τμήμα εργάζονται μέλη προσωπικού. Άρα εδώ πέρα να φτιάξουμε ότι έχουμε λοιπόν το άτομο εδώ πέρα, τα νοσοκομεία, ωραία, έχουμε τμήματα, υπογραμμίζουμε. Λοιπόν, και μέλη προσωπικού, πολύ ωραία. Για κάθε μέλος προσωπικού καταγράφεται η ημερομηνία πρόσληψης και οι σπουδές του. Μέλος προσωπικού μπορεί να είναι είτε ιατρικό προσωπικό, είτε διοικητικός υπάλληλος, είτε τεχνικός υπάλληλος. Σημειώστε επίσης τα εξής. Ένα μέλος ιατρικού προσωπικού μπορεί να είναι υπεύθυνος για έναν ή περισσότερους ασθενείς, ενώ αντίστοιχα ένας ασθενής παρακολουθείται από έναν ή περισσότερα μέλη του ιατρικού προσωπικού. Μέλη του ιατρικού προσωπικού, μέλη στο εσωτερικό προσωπικό μπορεί να είναι είτε ιατροί, ο καθένας έχει μία ειδικότητα, είτε νοσοκόμοι. Λοιπόν, στο διάγραμμα κλάσεων λέει που θα κατασκευάσετε, σημειώστε μόνο τα ονόματα των κλάσεων καθώς και τα ονόματα των κατηγορημάτων που προκύπτουν. Όπως εδώ, οι ιατροί επιπλέον και οι νοσοκόμοι. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να τα κατασκευάσουμε με τη σειρά. Φτιάχνουμε το πρώτο μας, μια σειρά από κουτάκια που θα χρησιμοποιήσουμε, που θα είναι στην ουσία οι κλάσεις μας. Το πρώτο που είδαμε είναι το άτομο. Μετά έχουμε το νοσοκομείο. Τμήμα. Μετά έχουμε τα μέλη προσωπικού, άρα χρειαζόμαστε να βάλουμε εδώ και ένα το μέλος προσωπικού. Λοιπόν, το οποίο μπορεί να είναι είτε ιατρικό, είτε διοικητικός υπάλληλος, είτε τεχνικός υπάλληλος. Αυτά τα είτε είναι κληρονομικότητα. Μας θυμίζουν κληρονομικότητα. Οπότε φτιάχνουμε αντίστοιχα από κάτω άλλα τρία κουτάκια.
οποία είναι το ιατρικό προσωπικό, ο διοικητικός υπάλληλος και ο τεχνικός υπάλληλος. Ωραία. Επίσης, λέει εδώ πέρα ότι μέλη στο ιατρικό προσωπικό μπορεί να είναι είτε ιατροί είτε νοσοκόμοι. Οπότε ας βάλουμε εδώ 2 ακόμα κλάσεις που είναι ο ιατρός και ο νοσοκόμος. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε τώρα. Βλέπουμε ότι ένα άτομο μπορεί να νοσηλευτεί σε ένα ή περισσότερα νοσοκομεία. Άρα, το συνδέουμε με μια απλή συσχέτιση. Άρα, σε ένα ή περισσότερα νοσοκομεία. Να νοσηλευτεί. Άρα, ένα άτομο νοσηλεύεται. Καλύτερα τώρα, πολύ κοντά. Νοσηλεύεται. Ένα άτομο νοσηλεύεται σε ένα ή περισσότερα νοσοκομεία. Άρα μπορούμε να πούμε ότι και ένα νοσοκομείο μπορεί να νοσηλεύσει πολλά άτομα. Λοιπόν, αντίστοιχα ένα νοσοκομείο νοσηλεύει άτομα. Ωραία. Αστεράκι. Το νοσοκομείο χαρακτηρίζεται από όνομα, διεύθυνση και τηλέφωνο. Άρα εδώ ερχόμαστε να προσθέσουμε τα κατηγορήματα. Άρα στην ουσία εδώ βάζουμε από όνομα, διεύθυνση και τηλέφωνο. Όνομα, διεύθυνση, τηλέφωνο. Δεν έχουμε μεθόδους να ορίσουμε, ούτε μας ζητάει. Λοιπόν, επίσης, αποτελείται από τμήματα. Όχι. Το νοσοκομείο λέγαμε, μπερδεύτηκα με το άτομο, άρα το νοσοκομείο έχει όνομα, εδώ, όνομα, διεύθυνση και τηλέφωνο. Και αποτελείται από τμήματα. Λοιπόν, το κάθε τμήμα έχει όνομα και το κτίριο που καταλαμβάνει. Άρα μπορούμε να πούμε ότι έχει όνομα και κτίριο. Τώρα, ένα άτομο έχει ονοματεπώνυμο, έχει ημερομηνία γέννησης, και διεύθυνση κατοικίας. Σε κάθε τμήμα εργάζονται μέλη προσωπικού. Άρα σε κάθε τμήμα εργάζονται μέλη προσωπικού. Άρα εργάζεται μέλη προσωπικού. Για κάθε μέλος προσωπικού καταγράφεται η ημερομηνία πρόληψης και οι σπουδές. Άρα εδώ γράφουμε ημερομηνία πρόσληψης και σπουδές. Μέλος προσωπικού μπορεί να είναι είτε ιατρικό, είτε διοικητικό, είτε τεχνικός. Άρα στο προσωπικό εδώ εννοούνται αυτά με κληρονομικότητα. Σημειώστε, λέει επίσης εδώ, ότι ένα μέλος ιατρικού προσωπικού μπορεί να είναι υπεύθυνος για έναν ή περισσότερους ασθενείς. Άρα, αυτούς που νοσηλεύονται, τα άτομα που νοσηλεύονται, μπορεί να είναι για
έναν ή περισσότερους ασθενείς. Ενώ αντίστοιχα ένας ασθενής παρακολουθείται από έναν ή περισσότερα μέλη ιατρικού προσωπικού. Αντίστοιχα από ένα ή περισσότερα μέλη ιατρικού προσωπικού. Μέλη στο ιατρικό προσωπικό μπορεί να είναι είτε γιατροί είτε νοσοκόμοι. Είτε κάποιος ιατρός, πάλι κληρονομικότητα, είτε κάποιος νοσοκόμος, και από τους γιατρούς καθένας έχει, λέει, μια ειδικότητα. Άρα ο γιατρός εδώ έχουμε και μια ειδικότητα. Άρα έχουμε τους γιατρούς, τους νοσοκόμους, την ειδικότητα σε πεδίο στο γιατρό, και έτσι ολοκληρώνεται. Αυτό είναι το διάγραμμα κλάσεων που μας ζητάει και ολοκληρώνεται το 5ο θέμα της πρώτης εργασίας.